Γεια σας και πάλι. Τι θα δούμε σήμερα? Θα δούμε το πάνω, το ταγκάκι, ούτε τη Σοφία ούτε το Bot Mecha. Θα δούμε το ταγκάκι, το The Cage από greekvapes.eu. μου το έχουν στείλει απευθείας εκεί πέρα. Και δεν μπορώ από το να κάνω ένα περίεργο συνειρμό, γιατί μου είχε έρθει στο μυαλό από την αρχή όταν άκουσα το The Cage, που είναι ένα ταγκάκι το οποίο ουσιαστικά το έφτιαξε ο κατασκευαστής για τη Σοφία. The Cage σημαίνει κλουβί. Για να μπει η Σοφία μέσα. Σοφία είναι η γυναίκα του. Δεν σχολιάζω άλλο. Ο καθένας σας κάτσει να σκεφτεί τι συμβαίνει. Λοιπόν, πάμε να δούμε λίγο από κοντά πώς είναι. Και πάλι εδώ για να σας πω περισσότερα. The Cage, το κλουβί, το νέο ταγκάκι από τους Greek Vapes. Και εξωτερικά βλέπουμε ότι είναι αυτό το, πώς το λένε, το brushed, το φουρτσισμένο, δεν είναι γυαλισμένο δηλαδή, ανοξίδωτο ατσάλι. Ανοξίδωτο ατσάλι 304L από ό,τι θυμάμαι, με γυαλάκι quartz για το ταγκάκι του. Άρα όλα τα υλικά είναι αυτά τα υγιεινά που θέλουμε, που ψάχνουμε όλοι. Και ποια είναι η διαφορά και ο λόγος ύπαρξής του, για να δείξω και από κάτω. The Cage, Greek Vapes, bye, λέω ποιος είναι ο λόγος ύπαρξής του και ποια είναι η διαφορά, και θα μπω κατευθείαν στο ψητό και θα σας πω μετά τις λεπτομέρειες. Η διαφορά του ποια είναι από τα άλλα τα ταγκάκια? Είναι αυτό εδώ το μεσαίο μέρος, εδώ που το ξεδιδώνουν τα σπυρώματα πάρα πολύ ωραία. Είναι αυτό το μεσαίο μέρος που, όπως βλέπετε, σπύρωμα πάνω, σπύρωμα κάτω. Γιατί? Για να συγκρατεί την πάνω και την κάτω τάπα. Άρα σε αυτό το ταγκάκι τι έγινε? Έγινε μια προσπάθεια να μην καταπονείται καθόλου το γυαλί, γιατί όλα τα ταγκάκια πονάνε εδώ, στο γυαλάκι τους, όπως το είπα και στην αρχή. Πόνανε εδώ στο γυαλάκι τους. Εδώ τι κατάφερε ο κατασκευαστής? Να αφαιρέσει τις καταπονήσεις, την εφαρμογή δυνάμεων στο γυαλί, βάζοντας αυτή τη μεσαία, εδώ το μεσαίο κύλινδρο που συγκρατεί το πάνω και το κάτω μέρος, και έτσι τα οριγκάκια απλά λειτουργούν για τη στεγανοποίηση και όχι για τη συγκράτηση. Θα σας πω λεπτομέρειες και στην πορεία. Ας βγάλω τώρα πρώτα την πάνω τάπα, να δούμε ότι το πάνω οριγκάκι είναι πάρα πολύ πάνω στην επιφάνεια. Για ποιο λόγο? Και τώρα θα το δείξω εδώ, και κακώς το κάνω έτσι, γιατί εδώ αυτά τα οριγκάκια τα πορτοκαλί, να ξέρετε, είναι πάρα πολύ ευαίσθητα. Θα πρέπει πάντοτε όταν βάζετε τον ατμοποιητή σας να το βάζετε με ένα τρυπτυπάκι. Λοιπόν, γιατί το κάνανε τόσο πάνω? Γιατί με ελάχιστη κίνηση προς τα κάτω, όπως θα δείτε, μπορούμε να γεμίζουμε το ταγκάκι. Δεν θέλει να το κατεβάζουμε πολύ κάτω και το κάνω έτσι επίτηδες για να φανεί. Με ελάχιστη κίνηση μου ανοίγει δίωδο για να γεμίσω το ταγκάκι μου και να το γεμίσω ακόμα περισσότερο. Ελπίζω να το καταλαβαίνετε αυτό. Τελευταία προσθήκη είναι και αυτό εδώ το οριγκάκι, το εξωτερικό, εδώ. Γιατί? Για δύο λόγους. Ο πρώτος λόγος είναι, εδώ αυτό είναι 1x16, όσοι δεν το έχετε πάρει, περάστε να το προμηθευτείτε από το κατάστημα. Νομίζω ότι είναι must, αν και δεν χρειάζεται, αλλά προσθέτει. Ποιος είναι ο λόγος? Είναι ότι μερικά από τα γυαλάκια εδώ πέρα, τους κυλίνδρους αυτούς του ορυκτού κρυστάλλου, το σώμα του τάγκ εδώ, ήταν λίγο πιο κοντά και ίσως να αφήνανε ένα μικρό κενό, ίσως εδώ, να μην στεγανοποιούσαν απόλυτα με την κάτω τάπα. Ήρθε λοιπόν ο κατασκευαστής, έβαλε αυτό εδώ πέρα και πλέον λειτουργεί καλύτερα. Τώρα, αν το ταγκάκι σας είναι του μεγέθους αυτού, απλά συμπιέζετε ελάχιστα το ριγκάκι με το βίδωμα και απλά το φέρνει στο ίδιο ύψος με το sleeve, έτσι. Λοιπόν, ο δεύτερος λόγος είναι ότι απορροφά και δυνάμεις που είναι κάθετες στο τάγκ. Έτσι, υπάρχει ακόμα ένα ριγκάκι που απορροφά και άλλες δυνάμεις και άλλους κραδασμούς, οπότε μας προστατεύει ακόμα καλύτερα και το ταγκάκι. Απλούστατο. Τώρα αυτό που ήθελα να σας δείξω, και δεν ξέρω αν θα το καταφέρω, για να βγάλω αυτό το οριγκάκι. Αν θα δείτε, και κακώς βγάζω το ευαίσθητο το οριγκάκι και δεν βγάζω το μαύρο από κάτω, ας βγάλω το μαύρο, όπως θα δούμε και στην πάνω και στην κάτω τάπα,
Συμβαίνει το ίδιο. Για να βγάλω το μαύρο το οριγκάκι, γιατί θέλω να το δείτε αυτό και να το καταλάβετε. Βέβαια είναι λίγο ζόρικα αυτά τα οριγκάκια, γιατί έχουν πολύ καλή πατούρα μέσα και ελπίζω να το καταφέρω σύντομα, να μην καθυστερώ το βίντεο. Λοιπόν, εδώ, όπως θα δούμε, η πατούρα μέσα στην οποία κάθεται το οριγκάκι, στο πάνω μέρος της, αντίστοιχα στο κάτω μέρος της πάνω στάπας, έχει πάρα πολύ λίγο μέταλλο. Το βλέπετε? Αυτό για ποιο λόγο γίνεται? Για να μην βρίσκει το τζάμι, να μην ακουμπάει μέταλλο, να μην καταπονείται, να μην κάνει σπασιματάκια που είναι έναρξη ραγίσματος, σπασίματος, όταν πάει να μπει στο οριγκάκι να φιλιάσει. Το έχουν φτιάξει έτσι ώστε ακόμα και στο πλάι να μπει να μην ακουμπάει καθόλου το μέταλλο ή να το ακουμπάει ελάχιστα. Ελάχιστα. Είναι πραγματάκια τα οποία δεν τα βλέπεις με τη μία, αλλά τα έχει προσέξει ο κατασκευαστής για σένα. Βοηθάει στο βάλε βγάλε να μην καταπονείται το γυαλί, γιατί δεν βρίσκει μέταλλο. Καλά, η δύναμη του βάλε βγάλε έτσι είναι αστεία. Γιατί είπαμε τα οριγκάκια δεν συγκρατούν το γυαλί, απλά το στεγανοποιούν το εσωτερικό του. Απλά πραγματάκια και όμορφα και έξυπνα. Λοιπόν, ας το δέσω και θα σας πω και για το κάτω οριγκάκι που είναι σε αρκετό ύψος. Γιατί είναι έτσι, βάζοντας μέσα τη Σοφία. Ελπίζω να μην ξέχασα κάτι. Λοιπόν, ας βάλω μέσα τη Σοφία, να πιάσω μια Σοφία. Έχω εδώ τις Σοφίες. Και τώρα αυτό εδώ είναι το shorter, η shorter καμπάνα της Σοφίας, η μικρότερη, που έρχεται και την κάνει ακριβώς 35 χιλιοστά, δηλαδή όσο είναι και το ταγκάκι, 35 επί 22. Και θα σας πω, για να βάλω και το τριπτυπάκι, μην τα λέω μόνο για τους άλλους και δεν τα κάνω εγώ, έτσι. Έρχεται και τώρα επίτηδες θα σας βγάλω το τριπτυπάκι από εδώ για να δείτε ότι έρχεται στο ακριβώς έτσι. Τώρα, αυτό που σας έδειξα για το γέμισμα πριν, με την παραμικρή κίνηση προς τα κάτω μου δίνει εμένα πάτημα να γεμίσω με... Τώρα επίτηδες έχω τη σύριγγα γιατί θέλω να μετρήσω πόσο παίρνει. Λοιπόν, να γεμίσω από το πλάι με το μπουκαλάκι με τη βελόνα έτσι μέχρι πάνω. Είναι πραγματικά ελάχιστη απόσταση. Είναι ελάχιστη απόσταση και κακώς έβγαλα το τριπτυπάκι. Τώρα, με το σώμα που μου αρέσει εμένα, εδώ, γιατί έτσι μου αρέσει εμένα, όπως θα δείτε, εδώ εγώ έχω ένα θεματάκι να βιδώσω, γιατί έχουμε, είπαμε, από δύο πλευρές πυρώματα. Και πάντοτε πρέπει να είμαστε προσεκτικοί στο πώς θα βιδώσουμε τη Σοφία. Αυτό το κάτω μέρος, εδώ, λειτουργεί ως οδηγός, δηλαδή μου φέρνει και μου ευθυγραμμίζει τη Σοφία για να βιδώσει πάνω η καμπάνα. Για να βιδώσει πάνω η καμπάνα, να βιδώσει η Σοφία στην καμπάνα. Όπως θέλουμε, το παίρνουμε. Δηλαδή, όταν εγώ έχω τη Σοφία μέσα, μου προκύπτει κάποιο πρόβλημα, εδώ, η απόσταση που πρέπει να την βγάλω για να στεγανοποιηθεί το ταγκάκι είναι πάρα πολύ μικρή. Δηλαδή, βλέπουμε εδώ πέρα το χώρισμα που είναι η καμπάνα από τη Σοφία. Με το που νιώσω το τάκ, γιατί κάνει ένα τάκ, έχει στεγανοποιήσει το ταγκάκι. Δεν έχει βγει τελείως η Σοφία. Αρχίζω ξεβιδώνω, το ταγκάκι μου παραμένει στεγανό. Γι' αυτό το οριγκάκι στην κάτω τάπα είναι τόσο ψηλά. Παραμένει στεγανό. Το βλέπετε? Εδώ. Μέχρι εδώ το ταγκάκι μου είναι στεγανό. Η κίνηση που έκανε είναι ελάχιστη. Και τώρα, εδώ ο χώρος που μένει λειτουργεί ως οδηγός για να μου ευθυγραμμίσει τη Σοφία, βάζοντάς την και να βιδώσει κατευθείαν. Κάθε φορά κατευθείαν και σωστά.
Απλά και όμορφα πράγματα. Το ξαναλέω. Απλό σαν σκεπτικό, αλλά όμορφο, λειτουργικό. Και τώρα, για να πάμε να μετρήσουμε πόσο υγρό παίρνει το ταγκάκι. Όπως είδατε, το έχω κάνει ελάχιστα. Έτσι. Ελάχιστα είναι. Και γεμίζω. Έχω βάλει 4 ml ήταν αρχικά. Έχω βάλει 4 ml. Θα δούμε πόσο θα μας περισσέψει για να δούμε πόσο παίρνει το ταγκάκι. Και θα το γεμίσω. Μέχρι, ξέφυγε, μέχρι εδώ. Και μου έχει περισσέψει περίπου μισό ml. Δηλαδή παίρνει 3,5 ml. Για να την κλείσω. Ελπίζω να μην έχω ξεχάσει κάτι, γιατί παρότι είναι απλό, τελικά έχει πολλά πραγματάκια. Και όταν έχει κάνει και ο κατασκευαστής βίντεο πριν από μένα, πάντοτε αγχώνομαι και ξεχνάω τα μισά. Λοιπόν, το αφήνω εδώ να του ρίξετε μια ματιά. Πάω να το ατμίσω και να σας πω περισσότερα. Ατμίζω τώρα, γιατί ατμίζω, η Σοφία ατμίζει έτσι όπως την αίσθησα εγώ. Εντάξει, και όπως το έχω πάνω στο Bot Mecha, με το kick εγώ πάντα είμαι σταθερός, έτσι θα θέλω, έτσι θα κάνω. Τι έχουμε σήμερα? The Cage, ένα ταγκάκι το οποίο έκανε ό,τι καλύτερο μπορούσε για να προστατέψει το κρίσταλο, το quartz, το ορυκτό κρίσταλο χαλαζία, πείτε το όπως θέλετε, που έχει μέσα του, γιατί έτσι τα θέλουμε όλα, ανοξίδωτο ατσάλι, και αυτό είναι από ανοξίδωτο ατσάλι 304L, και ορυκτό κρίσταλο χαλαζία, γυαλί, από αυτά τα υλικά που θέλουμε. Έκανε ό,τι καλύτερο μπορούσε ο κατασκευαστής, εκεί λέω, για να προστατέψει το γυαλάκι να μην σπάει. Έδεσε την πάνω με την κάτω τάπα με ένα μανίκι sleeve. Προσπαθώ να τα λέω στα ελληνικά για να καταλαβαίνόμαστε, γιατί πάρα πολλοί άνθρωποι όταν αρχίζουμε τα upper cap, bottom cap, αυτά ιστορίες δεν τα καταλαβαίνουν. Εντάξει, μην παρεξηγούμε. Προσπάθησε λοιπόν να τα δέσει με ένα μέταλλο και να το προστατέψει ουσιαστικά με τα οριγκάκια που το στεγανοποιούν. Συν το ότι πρόσθεσε και ένα οριγκάκι από πάνω και για το μήκος του γυαλιού και για τις καταπονήσεις. Το γυαλί είναι από ορυκτό κρίσταλο, το οποίο όμως όταν κόπηκε μετά επεξεργάστηκε με φωτιά για να μην έχει αυτά τα ψηλά ανοίγματα της ενάρξης των ρογμών, γιατί το γυαλί, ξέρετε, έχει αντοχή όσο δεν κάνει το παραμικρό τσικ. Μόλις του έχει φύγει ένα κομματάκι, μια φλουδίτσα ελάχιστη που μπορεί να μην φαίνεται με το μάτι, αρχίζει και ραγίζει με το χρόνο και χωρίς πολύ καταπώνηση. Εδώ τώρα αυτό το γυαλί έχει επεξεργαστεί με φωτιά για να έρθει να ομαλοποιηθεί η επιφάνειά του, να είναι παντού λία και να μην έχει αυτές τις ψηλές ενάρξεις. Τώρα μου αρέσει, τα λέω όλα από την αρχή και τι θα πω στο τέλος. Τα έχουν προσέξει όλα. Το κουσούρι το μόνο που του βρήκα είναι ότι δεν θα βγάζει λεφτά ο κατασκευαστής πουλώντας τζαμάκια. Δηλαδή δεν μπόρεσα να σκεφτώ κάτι άλλο. Ίσως θα ήθελα εγώ, που μάλλον θα το δούμε αργότερα, γιατί ξέρω είναι μεγάλα μαμούνια εκεί πέρα στους Greek Vapes, κάθονται και σκέφτονται συνεχώς, θα δούμε κάποιο γέμισμα χωρίς να χρειάζεται να το ανοίγουμε το ταγκάκι. Ίσως αυτό είναι το μόνο, γιατί πλέον ας πούμε πάμε προς τα εκεί ταγκάκια με τρυπούλες που τις γεμίζουμε εξωτερικά χωρίς να ανεβοκατεβάζουμε τον ατμοποιητή. Δεν με ενόχλησε, επειδή όπως είπα τα οριγκάκια και στην πάνω και στην κάτω τάπα είναι σε στρατηγικού σημείου θέση και το γεμίζω εύκολα και στεγανοποιώ το ταγκάκι μου εύκολα για να φτιάξω προβλήματα που έχω στη Σοφία, και αυτή η απόσταση τέλος πάντων που αφήνει κάτω τάπα λειτουργεί ως οδηγός για να μου βιδώσει απευθείας η Σοφία χωρίς να στραβοβιδώνω τα σπυρώματα. Όλα όμορφα και είναι απλά, δηλαδή είναι απλές σκέψεις. Ακόμα και αυτό, η θέση που φιλιάζει μέσα το οριγκάκι στην πάνω και στην κάτω τάπα, που δεν αφήνει ουσιαστικά το μέταλλο να αγγίξει το ταγκάκι, γιατί καμιά φορά όταν βιαζόμαστε, καλά μερικοί είμαστε και λίγο έτσι αρπακολατζίτες, τα κάνουμε γρήγορα και τα λοιπά πάντα, αλλά όταν βιαζόμαστε πάμε να τα τοποθετήσουμε γρήγορα και υπάρχει περίπτωση σε άλλα ταγκάκια μου έχει σπάσει εμένα, βάζοντάς το ας πούμε, γιατί βρήκε στο μέταλλο. Εδώ προσπάθησε να το αποτρέψει όσο μπορούσε ο κατασκευαστής.
Και αυτά τα πράγματα, όταν είναι απλές λύσεις, που όμως λειτουργούν τόσο καλά, εκεί είναι που είναι το πέδεμα. Είναι το πέδεμα και βλέπω τους Έλληνες κατασκευαστές συνεχώς δεν το βγάζουν με τη μία, ρε παιδί μου, το μοντέλο τους. Ανακάλυψα κάτι να πάω να το πετάξω. Κάθονται, το δουλεύουν, κοιτάνε που πονάει. Το πάνε μέχρι εκεί που πάει, στο αμήν, για να βγει. Και βγαίνουν όμορφα πράγματα. Και ακόμα σας είπα, βγήκε. Ανακαλύψαν ότι για κλάσματα του χιλιοστού ίσως είναι πιο στενά τα γυαλάκια. Πιο κοντά τα γυαλάκια σε μήκος. Οριγκάκι 1x16 και για καλύτερη απορρόφηση των δυνάμεων, των κρούσεων κτλ. Και για να αποτρέψουμε τη διαφορά μήκους. Πάει αυτό. Τα γυαλάκια από το εργοστάσιο, αυτό το συζητούσαμε και γελούσα, έλεγα μέχρι που φτάσαν οι άνθρωποι, ας πούμε, για να είναι εντάξει, να μην έχουν κανένα θέμα, να μην έχουν παράπονο. Τα γυαλάκια από το εργοστάσιο δεν έχουν την ίδια εσωτερική διάμετρο, γιατί το γυαλί όταν ρέει, ας πούμε, στην υγρή του μορφή ζεστό, δεν μπορεί όταν ψύχεται να έρθει ακριβώς το ίδιο. Στην ίδια εσωτερική διάμετρο. Η εξωτερική παλεύεται. Η εσωτερική διάμετρος δεν έρχεται πάντα ίδια. Έχουν δυο λογογιών οριγκάκια. Κάθονται, μετράνε την εσωτερική διάμετρο των γυαλιών και στέλνουν το ανάλογο οριγκάκι. Εντάξει, είναι μερικά πράγματα που εμένα με σκλαβώνουν. Έτσι. Μου τα στείλανε και το δεύτερο του τακάκι σε ένα πολύ ωραίο κουτάκι για να μην σπάει με τη μεταφορά. Όλα όμορφα. Λοιπόν, δεν θέλω να μεγαλώσω το βίντεο. Δεν είναι κάτι αμάγκετη σαν προϊόν. Έχει καταφέρει και έχει αγκαλιάσει ένα σωρό όμορφες ιδέες, λεπτομέρειες που κάνουν τη διαφορά. Εκτός από τη βασική λεπτομέρεια αυτή, ότι πλέον η πάνω και κάτω τάπα δεν καταπονούν καθόλου το γυαλί, έχει ψηλά πραγματάκια μέσα που βοηθάνε. Και αυτό μου αρέσει. Ξαναλέω, από τα υλικά που θέλουμε, 304L και ορυκτό κρίσταλο, χαλαζία, κουάρτς, δεν ξέρω πώς το ξέρετε, αυτό είναι πάντως, έτσι. Δεν σπάει τόσο εύκολο το γυαλάκι και τώρα θα σας δείξω. Του έκανα μερικές πτώσεις για να δω, ας πούμε, του λόγου του αληθές. Σπάει, δεν σπάει, τι κάνει. Το πέδεψε, δεν κατάφερα να το σπάσω. Τώρα δεν το πάτησα και κάτω. Του έκανα τις πτώσεις αυτές τις γνωστές, ας πούμε, που κάνουμε. Λοιπόν, αν ψάχνετε για ταγκάκι, αν δεν θέλετε τα πλαστικά, κάνετε γράπη που τα σπάνε και τα λοιπά, δεν ξέρω εγώ τι. Αν θέλετε απλά ένα όμορφο, καλό λειτουργικό ταγκάκι, περάστε μια βόλτα, ρίξτε του μια ματιά, βάλτε μέσα και τη Σοφία στο κλουβί της να μάθει, περνάτε, βλέπετε, δοκιμάζετε και αποφασίζετε.